Αισθάνομαι πολύ χαρούμενος, αισθάνομαι πολύ περήφανος για τον Όμιλο Επιχειρήσεων Σαρακάκη που υποστηρίζει ενεργά όλες αυτές τις δράσεις. Χαίρομαι πάρα πολύ που έχουμε πάρα πολύ μεγάλη συμμετοχή εργαζομένων μαζί με τις οικογένειές τους. Εύχομαι ο Όμιλος να συνεχίσει με τον ίδιο και με μεγαλύτερο ζήλο σε όλες αυτές τις δράσεις. Είναι υπέροχη δράση. Ευχαριστούμε για την δράση την Διευθύντρια Εταιρικής Επικοινωνίας, τη Μαρία Τιξιτάκη. Είμαι χαρούμενη που συμμετείχε ο κόσμος μας και με χαρά κιόλας και τα μικρά τα παιδιά. Είναι μια επαφή με τον εαυτό μας ξανά όλο αυτό. Οπότε σίγουρα θα συνεχίσουμε να το κάνουμε, να διευρύνουμε τις δράσεις μας και να συνεισφέρουμε όσο μπορούμε στην κοινωνία. Είναι μια πάρα πολύ σημαντική δράση, ευαισθητοποίησης θα έλεγα του κοινού και του κόσμου, και τέτοιες δράσεις πρέπει να αναλαμβάνουν όλες οι επιχειρήσεις, γιατί μέσα από τέτοιες ενέργειες προσφέρουμε στην κοινωνία. Και για μένα η έννοια του εθελοντισμού γενικότερα, γιατί για μένα αυτή η δράση αφορά τον εθελοντισμό, είναι μια έννοια που πρέπει να την κληρονομήσουμε και να την κληροδοτήσουμε και στις επόμενες γενιές. Σε κάθε περίπτωση είναι πολύ σημαντικές αυτές οι δράσεις εταιρικής κοινωνικής ευθύνης και είναι σημαντικό να γινόμαστε και να παίρνουμε μέρος στην αλλαγή που θέλουμε να δούμε στον κόσμο. Αισθάνομαι πραγματικά πολύ περήφανη που είμαι μέρος του ομίλου και που διοργανώνουμε τέτοιες δράσεις και μπορούμε και βοηθάμε ενεργά και εμείς και τα παιδιά μας, γιατί είναι και πολύ σωστή εικόνα αυτή που δίνουμε και στα παιδιά μας, ότι πρέπει να προσέχουμε το περιβάλλον, να είμαστε μέλος ομάδας και όσο μπορούμε και περνάει από το χέρι μας να συνεισφέρουμε. Γιατί έστω και η πιο μικρή συνεισφορά, άμα το δούμε συσσωρευμένα, μπορεί να είναι κάτι πάρα πολύ μεγάλο, όπως ο καθαρισμός σήμερα ενός ολόκληρου κομματιού της παραλίας. Είναι η τρίτη χρονιά που συμμετέχω σε τέτοια δράση. Κάθε φορά φέρνω και γνωστούς. Φέτος έφερα και πρώτη φορά την κόρη μου που είναι 1,5 χρονών. Ξεκινήσανε, βοήθαγε ήδη, μάζευε. Χάρηκα πάρα πολύ που πήγα απέναντι στην παραλία και βρήκα ανθρώπους που με σταματάγαν και μου λέγανε μπράβο, καλά κάνετε, συγχαρητήρια, να έρχεστε, να ξαναέρχεστε. Την επόμενη χρονιά σίγουρα θα φέρουμε πολύ μεγαλύτερη ομάδα. Ήταν μια πάρα πολύ καλή ευκαιρία να μαζευτούμε εδώ όλοι μαζί σήμερα, να βοηθήσουμε στο να καθαρίσει το περιβάλλον από τα σκουπίδια και από τη ρύπανση που είναι συσσωρευμένα εδώ πέρα τόσα χρόνια, και μια πολύ καλή ευκαιρία να συνδράμουμε όλοι μαζί από τον Όμιλο για ένα καλύτερο αύριο και για εμάς και για τα παιδιά μας.